Κυρίες και κύριοι, θα πάμε τώρα στην ενότητά μας Υγεία και Αλληλεγγύη, διότι πήγαμε στο κοινωνικό βιολογικό λαχανόκηπο στην Πετρούπολη και θα δείτε τι κάνουν εκεί οι άνθρωποι, οι βιοκαλλιεργητές. Ο κοινωνικός βιολογικός λαχανόκηπος του Δήμου Πετρούπολης είναι ανοιχτός κάθε απόγευμα, μόλις πέσει ο ήλιος, καθώς και τα Σαββατοκύριακα. Σε αυτό το χώρο εδώ που βλέπετε περιμετρικά υπάρχουν 18 διαφορετικά είδη βοτάνων και ο στόχος είναι να φυτευτούν περισσότερα από 40. Ανάμεσά τους η αρμπαρόριζα, την οποία κρατάω και μερίζει πάρα πολύ ωραία, το δεντρολίβανο, δίκταμο, φασκόμηλο. Όλα αυτά μπορούν οι κάτοικοι να τα κόψουν και να τα κάνουν κάποιο αφέψιμα ή να τα βάλουν στο φαγητό τους. Τι ωραία κάνετε εδώ, κυρία Μίνα! Εδώ κοιτάξτε τις ντομάτες μου, τις μελιτζάνες μου, τις πιπεριές μου, τις κολοκυθιές μου, τις φασολιές μου, τα καλαμπόκια μου, τα μαρούλια μου, τα κρεμμύδια μου, από όλα το μπακάλι. Από όλα έχετε εδώ. Σέλινο, ήρθα να φτιάξω μπριάμι από το κήπο μου. Έκοψα μελιτζάνες, κολοκύθια και δεν είχα μαντανό. Και ήρθα και έκοψα τώρα αυτή τη στιγμή. Ελάτε και από εδώ να τις δείτε πόσα έχω. Έρχομαι. Εδώ. Α, ωραία. Ναι, κοιτάξτε εδώ. Οι μελιτζάνες μου έχω κόψει 20. Ούτε νάτες. Ξέρετε να φροντίζετε και μποστάνι. Έμαθα, είμαι εδώ απέναντι μένω. Πώς μάθατε μόνοι σας? Μόνη μου τελείως. Βλέπω τους διπλανούς και πολεμάω κι εγώ, σκάβω. Είσαστε πολύ οργανωμένοι, οφείλω να ομολογήσω εδώ οι κάτοικοι, που εκμεταλλεύεστε τον κοινωνικό λαχανόκηπο, έχετε κάνει και σύλλογο. Έτσι είναι. Και με τη βούλα του Πρωτοδικείου έχουμε το κοινωνικό βιολογικό λαχανόκηπο Πετρούπολης, επίσημα σύλλογο. Πόσα μέλη σας? Εδώ στο χώρο μας είναι 46 άνθρωποι, είναι ένα οικόπεδο που είναι κενό. Κάνατε σύλλογο γιατί? Για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε μόνοι μας αυτό το δώρο που μας έδωσε ο Δήμος και να μπορούμε να κάνουμε αυτά που πρέπει ώστε να διατηρηθεί σε καλή κατάσταση ο χώρος. Πάμε να δούμε τώρα μια άλλη αστική βιοκαλλιεργήτρια. Στην κυρία Ζωή πάμε. Κυρία Ζωή, γεια σας. Τι ωραίο που το έχετε φτιάξει κι εσείς εδώ. Δόξα τω Θεώ, ασχολούμαι και περνάω πάρα πολύ ευχάριστα σε αυτούς τους κήπους. Ασχολείστε πολύ? Ναι, ασχολούμαι. Έρχομαι και πρωί και απόγευμα πολλές φορές. Γιατί το έχω σαν διασκέδαση πάνω απ' όλα. Λοιπόν, αυτό που μαζεύετε, εμείς το ξέρω από την Κύπρο, λέγεται, εσείς το λέτε αντράκλα, εμείς το λέμε γλιστρίδα. Ναι, και έχει πάρα πολλές θρεπτικές ουσίες, θα το γνωρίζετε. Ναι. Και θα σας το προσφέρω κι αν σας αρέσει. Καλέ, σας ευχαριστώ. Έχω πάρα πολύ. Πώς το τρώτε αυτό? Ή το τρώμε όμως στη σαλάτα με ντομάτες και τα λοιπά, ή το βάζουμε σε νερό που βράζει για 1 λεπτό, πολύ λίγο για να μην φύγουν και οι ουσίες, και το βάζουμε λάδι, αλάτι και ξύδι και είναι φοβερό. Εδώ έχω μια πράσινη μελιτζάνα, δεν ξέρω αν έχετε ξαναδεί. Πράσινη μελιτζάνα? Ναι. Μου τη δώσανε από το... εδώ. Δεν θα γίνει άλλο χρώμα. Σοβαρά μιλάτε, είναι πράσινη. Κοίτα, πράσινη μελιτζάνα. Μου τη δώσανε από το σπορείο που είχαν σπείρει. Πείτε μου λίγο για το σπορείο. Πήραμε μια απόφαση να διαχειριστούμε παραδοσιακούς ελληνικούς σπόρους, τους οποίους θα τους μεγαλώνουμε μόνοι μας. Οπότε φτιάξαμε ένα σπορείο, βρήκαμε και τους σπόρους και σιγά σιγά φυτεύουμε εμείς αυτά τα οποία θα φυτέψουμε. Μαζεύουμε από τα φυτά που μεγαλώνουμε το σπόρο και την επόμενη χρονιά ξαναβάζουμε τους ίδιους σπόρους. Αν πιάσει κάποια ασθένεια, ξέρω εγώ, τι γίνεται, πώς τα αντιμετωπίζετε? Καταρχήν έχουμε μια ομάδα στο Viber και μέσα εκεί μπαίνουν φωτογραφίες, αρχίζει ο ένας. Βρήκαμε αυτό, έρχεται και ο λαχανοκόμος από την οργάνωση Γη. Εσείς ως εκπρόσωπος της οργάνωσης Γη είσαστε βασικός συνδετικός κρίκος όλης αυτής της ωραίας προσπάθειας που γίνεται στο Δήμο Πετρούπολης. Βασικός σκοπός της οργάνωσης Γη είναι η προώθηση ενός πιο βιώσιμου τρόπου ζωής μέσα από την επανασύνδεση του ανθρώπου με τη γη και τη φύση, προτάσσοντας παράλληλα την κοινωνική συμπερίληψη. Έτσι, σε αυτή τη βάση, ξεκινήσαμε μαζί με το Δήμο Πετρούπολης 1 χρόνο πριν και με την υποστήριξη του Ιδρύματος
τμήματος Λάτσι. Ήρθαμε εδώ σε ένα πρώην εγκαταλειμμένο χώρο της πόλης και κατασκευάσαμε τον κοινωνικό βιολογικό λαχανόκηπο της Πετρούπολης. Δόξα τω Θεώ, κάθε μέρα κάτι παίρνουμε για το σπίτι και για τους φίλους. Κάνετε και συνελεύσεις. Συνελεύσεις, κάνουμε και σεμινάρια. Μπράβο. Μάθαμε πώς γίνεται το σαπούνι. Ήρθε ένας βοτανολόγος και μας έκανε μαθήματα για τα βότανα, τι πρέπει να πίνουμε όταν έχουμε κάποιες μικροασθένειες, κρυώματα κτλ. Για το στομάχι μας. Κάνετε και σεμινάρια όμως για να καλλιεργείτε εδώ τα χωραφάκια. Πώς λέγονται χωραφάκια? Χωραφάκια τα λέμε. Τέλεια. Τι και Το κάθε σεμινάρια? χωραφάκι είναι περίπου 30 τετραγωνικά, το οποίο έχει τη δικιά του βρύση. Παράγουν τα δικά τους βιολογικά προϊόντα. Παράλληλα οργανώνουμε συλλογικές κουζίνες όπου τρώμε όλοι μαζί και δωρίζουμε μερίδες φαγητού, περισσότερες από 150 κάθε φορά, στο συσίτιο της Εκκλησίας του Αγίου Δημητρίου. Πάντα βιολογικά μέσα. Με κάθε τρόπο είναι διαρροπάλου και επιπεινεί να του πάρουμε το κεφάλι του καλλιεργητή μόνο βιολογικά. Κάνετε και άλλα ωραία πράγματα. Υποστηρίζετε εδώ τους ανθρώπους, δηλαδή τους μαθαίνετε πράγματα, γιατί δεν είναι όλοι οι καλλιεργητές, δεν είχαν μια εμπειρία πριν. Βασικός ρόλος της οργάνωσης Γη είναι να βρίσκεται εδώ πέρα, να υποστηρίζει αυτή την πρωτοβουλία. Δηλαδή έχουμε εδώ πέρα άνθρωπο ειδικό, ο οποίος 2 φορές την εβδομάδα βρίσκεται στο χώρο και ό,τι χρειάζονται οι καλλιεργητές τους υποστηρίζει. Παράλληλα οργανώνουμε εργαστήρια με διάφορες θεματικές, όπως είναι η υγιεινή διατροφή, η αποφυγή της σπατάλης τροφής και επίσης υποδεχόμαστε σε αυτό το χώρο σχολεία. Τέλεια. Όπου τα παιδιά βλέπουν τα λαχανικά που καλλιεργούμε, βλέπουν πώς μπορούν να καλλιεργήσουν, μαθαίνουν για τη βιολογική καλλιέργεια. Και να αναγνωρίζει τα λαχανικά, τα βότανα κτλ. Γιατί τα νέα παιδιά δεν έχουν σύνδεση με τη γη. Είναι απίστευτο ότι δεν έχουν προσλαμβάνουσες έτσι, από τη φύση. Ακριβώς, και είναι πάρα πολύ ευχάριστο το ότι τα παιδιά πάντα την απολαμβάνουν αυτή τη διαδικασία. Τους αρέσει πάρα πολύ να έρχονται εδώ και να ασχολούνται, να σκαλίζουν, να βλέπουν τα φυτά.